αεροπλάνο, πύραυλος. Έχω ξεπεράσει τον εαυτό μου. Εχυλώσα. Η καλύτερη πρόταση για τις μέρες που διανύουμε με αυτό το κρύο και μια πάρα πολύ καλή πρόταση για την ημέρα της Τσικνοπέμπτης, παρακαλώ, το μεσημεριανό που θα έχει. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina. Γελάω γιατί τη βλέπετε έτσι. Την Starlet τη Λίζα, τον Πελοπίδα το κοτέτς του και τον Οπερατέρ που του στέλνετε όλες συγχαρητήρια για τα καταπληκτικά του πλάνα και λέτε όλες ότι είναι τυχερός διότι δοκιμάζει οτιδήποτε φτιάχνω. Δεν είναι έτσι όμως, γιατί είναι λίγο... Λοιπόν, δεν τα τρώει όλα. Τέλος πάντων, είμαστε στην κουζίνα μου, σας καλωσορίζω και το σημερινό φαγητό μας είναι αγαπημένες σε όλους γίγαντες, αλλά θα το φτιάξουμε με λίγο διαφορετικό τρόπο, θα το φτιάξουμε με πανσέτες, χοιρινές πανσέτες, στη γάστρα, στο φούρνο. Λοιπόν, και... είναι μια καλή πρόταση για την ημέρα της Τσικνοπέμπτης να το φάτε το μεσημέρι, διότι έχει και όσπριο, έχει και κρέας. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε να μαγειρέψουμε. Φύγαμε! Και τώρα ελάτε να δούμε την κάρτα των υλικών, την οποία μπορείτε να την κάνετε screenshot. Θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια φασόλια γίγαντες, 6 φέτες από χοιρινή πανσέτα, 2 ξερά κρεμμύδια, 2 με 3 σκελίδες σκόρδο, 2 μέτρια καρότα, 2 πιπεριές φλωρίνης φρέσκες ή από βάζο, 1 κοφτό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη ξερή, μισό κουταλάκι του γλυκού πάπρικα γλυκιά, 1 ματσάκι μαϊντανό, 50 ml ελαιόλαδο, αλάτι και φρέσκο τριμμένο πιπέρι. Για τη σημερινή συνταγή μας θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια γίγαντες πρεσπών, 6 πανσέτες κομμένες πάχος περίπου 1 εκατοστό, 2 κρεμμύδια μέτρια, 3 σκελίδες σκόρδο, 2 καρότα, 2 πιπεριές φλωρίνης, λίγο μαϊντανό, πάπρικα γλυκιά, μαύρο πιπέρι, ρίγανη, αλάτι και λίγο λάδι. Αυτά είναι τα υλικά μας για τη σημερινή συνταγή. Και εννοείται ότι έχω προετοιμάσει τους γίγαντες, γιατί για να μην σας τρώω χρόνο, άλλωστε ξέρετε πώς φτιάχνετε αυτό, το μουλιάζουμε από το βράδυ, το πρωί αλλάζουμε το νερό και βράζουμε. Εγώ βράζω με ένα φιλαράκι δάφνη και λίγο κίμινο μέσα, οπότε το σουρώνω. Λοιπόν, και θέλω να σας δείξω πώς μπορούμε να καταλάβουμε αν οι γίγαντες μας έχουν βράσει. Την ώρα που βράζουν, βγάζουμε ένα καρπό και το φυσάμε. Όταν φυσάμε, αρχίζουν και σκάνε η πετσούλα από πάνω, όσο είναι ζεστά, τώρα στο κρύο δεν φαίνεται πολύ, όμως θα καταλάβετε, αν σκάει από πάνω η πετσούλα σημαίνει ότι έχει βράσει ο καρπός μας, δείτε. Λοιπόν, και αφού το έχουμε σουρώσει, το νερό δεν το πετάμε, το αφήνουμε γιατί θα το χρησιμοποιήσουμε στο φαγητό μας στη συνέχεια. Βγάζουμε το φιλαράκι και βγάζουμε στην άκρη.
Και επειδή θα το φτιάξουμε στη γάστρα, εσείς αν δεν έχετε γάστρα θα πάρετε ένα φαρδί σκεύος, μεταλλικό ή κεραμικό, και θα κάνετε αυτό που κάνω το ίδιο με το δικό σας σκεύος. Λοιπόν, έχω κρεμμύδι, το οποίο το κρεμμύδι μπορώ να το κόψω στα δύο. Αν δεν σας αρέσει να είναι τόσο μεγάλο, μπορείτε να το ψιλοκόψετε. Εμένα μου αρέσει. Λοιπόν, αφού έχουμε ετοιμάσει τα κρεμμύδια μας, με το ίδιο τρόπο κόβουμε και το σκόρδο. Αν θέλετε, αφαιρείτε από μέσα τη φύτρα. Αλλά στο φαγητό όταν το μαγειρεύουμε δεν είναι απαραίτητο. Απαραίτητο όμως είναι όταν δεν θα επεξεργαστεί το σκόρδο μας. Ο φούρνος μας προετοιμάζεται, το έχω ανάψει στους 200 βαθμούς. Ωραία, είναι έτοιμο σκόρδο και κρεμμύδι και το μεταφέρω στο σκεύος μου. Και συνεχίζουμε τα υπόλοιπα λαχανικά. Λοιπόν, κόβουμε το καρότο, στρογγυλές φέτες, και εννοείται ότι η ρίζα είναι από κάτω, ζητάει το κομμάτι της, θα τις δώσω, τώρα μόλις θα τα κόψω. Λοιπόν, αυτό το δίνω στη Λίζα. Έτοιμο και το καρότο μας. Και συνεχίζουμε. Λοιπόν, τώρα μείνανε οι πιπεριές, τις οποίες τις κόβουμε στα δύο. Και επίσης τις πιπεριές αυτές μπορείτε να τις κόψετε κυβάκια. Εμένα μου αρέσει έτσι, εφόσον το κρεμμύδι το κόψαμε με αυτόν τον τρόπο, και συνεχίζουμε με το ίδιο τρόπο να κόβουμε και τις πιπεριές. Εάν δεν έχετε φρέσκες πιπεριές και έχετε σε βαζάκι μαριναρισμένες, μπορείτε να βάλετε αντί για φρέσκα πιπεριά να βάλετε τη μαριναρισμένη. Επίσης, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να βάλετε μία πιπεριά φρέσκα και μία μαριναρισμένη, που θα δώσει μία έξτρα ένταση. Έτοιμες και οι πιπεριές μας. Τα ραδιάζουμε και αυτά μέσα. Λοιπόν, αφού έχουμε κόψει όλα τα λαχανικά, βάζουμε μέσα ένα κουταλάκι του γλυκού πάπρικα γλυκιά, μισό κουταλάκι του γλυκό μαύρο πιπέρι, ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη, η οποία θα τετρίψουμε, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, ανακατεύω, και βάζω 200 ml ζωμό από τα φασόλια μας. Και όπως είναι,
Το βάζουμε στο φούρνο να μαραθούν περίπου για 20 λεπτά, αλλά 20 λεπτά από τη στιγμή που θα αρχίσει να βράζει. Λοιπόν, ο φούρνος έχει ζεσταθεί, βάζουμε, δεν το κλείνουμε για 20 λεπτά από τη στιγμή που θα πάρει την πρώτη βράση. Βάζουμε στη φωτιά ένα ευρύχωρο τηγάνι και αφήνουμε να ζεσταθεί. Ταυτόχρονα σκουπίζουμε λίγο τις πανσέτες μας για να είναι στεγνές και αλατίζουμε και λίγο πιπερώνουμε. Πιπερώνουμε, καινούρια λέξη γράψτε. Ωραία. Χρησιμοποιούμε καινούριο εργαλείο. Τις γυρνάμε. Ωραία. Επίσης κάνουμε tap-tap. Και κάνουμε την ίδια διαδικασία. Αλάτι. Πιπέρι. Όπως λέει ο οπερατέρ, μπορείτε να το κάνετε νωρίτερο, να το μαρινάρετε μία ώρα πριν και να το έχετε έτοιμο και αυτό είναι σωστό. Λοιπόν, το τηγάνι μας ζεσταίνεται και βάζουμε μέσα περίπου 50 ml λάδι, όχι παραπάνω γιατί οι πανσέτες μας θα βγάλουν λίπος και εμείς θέλουμε λίπος για τους γίγαντες. Ωραία, φτάνει. Ωραία, λοιπόν, δεν θα βάλετε το κρέας να τηγανίζετε αν δεν θα αρχίσει λίγο να βγαίνει ο καπνός από το λάδι, πρέπει να καεί το λάδι. Τώρα έχει βγει, βλέπετε ότι σιγά σιγά και προσθέτουμε τις πανσέτες μας. Όχι όλες μαζί, όσες χωρέσουν. 3 δηλαδή, 3 στην πρώτη δόση, 3 στην άλλη. Και περιμένουμε να τηγανιστούν. Θέλει ακόμα λίγο να κάνει μια κρούστα. Λοιπόν, κάθε μεριά θέλει περίπου 3 με 4 λεπτά σε δυνατή φωτιά, έτσι. Λοιπόν, γυρνάμε, βλέπετε, έχουν κάνει την κρούστα. Πάρα πολύ ωραία. Και το ίδιο από την άλλη μεριά. Γι' αυτό είπα ότι δεν θα βάλετε όλα μαζί, θα πάτε σταδιακά. Άλλα 3-4 λεπτά. Ελέγχουμε. Θα το γυρίσουμε άλλη μία δόση. Βέβαια θα μπουν και στο φούρνο αυτά, έτσι. Λοιπόν, 1-2 λεπτά. Λοιπόν, επειδή αυτή η μεριά έχει αρκετό λίπος και το λίπος το χρειαζόμαστε, θα βάλουμε στη μεριά που έχει λίπος για να λιώσουμε λίγο το λίπος. Και αυτό 1-2 λεπτά. Λοιπόν, εννοείται ότι είναι άκρος χειμωνιάτικο φαγητό για τέτοιο καιρό, γι' αυτό μας έρχεται από το βορρά αυτό.
Λοιπόν, η ίδια διαδικασία κάνω και με τις υπόλοιπες παντσέτες. Για να δούμε, μια χαρά. Και περιμένουμε από την άλλη να γίνει το ίδιο πράγμα. Το ίδιο κάνουμε, βάζουμε πλάι, κάτσε καλά, το καλό το παλικάρι, ορίστε. Είναι και μεγάλες. Το κάνουμε έτσι. Ωραία, περιμένουμε λίγο. Και είναι έτοιμες. Κλείνω. Βγάζουμε. Το λίπος δεν το πετάμε. Το βάζουμε στην άκρη για να μην καίγεται. Και όπως είναι οι παντσέτες μας, παίρνω άλλο ειδική επιφάνεια που είναι η ακρέατα και το ψάρι και την κάθε παντσέτα κόβουμε με το ίδιο τρόπο. Αυτή είναι μεγάλη, θα το κόψω στα 3. Και είναι έτοιμες για να μπουν εκεί που πρέπει να μπουν. Λοιπόν, βγάζουμε το σκεύος μας με λαχανικά από μέσα. Βλέπετε ότι έχει μαραθεί και κοχλάζει. Το φούρνο δεν το κλείνουμε, το αφήνουμε όπως είναι και μέσα στο σκεύος μας βάζουμε τους γίγαντές μας. Θα το βγάλω και αυτό μ' αρέσει. Δεν πετάμε. Λοιπόν, και όπως είναι βάζουμε μέσα και την πανσέτα μας, όπως είναι με το ζουμί που έχει βγάλει το κρέας μας, έτσι, δεν πετάμε τίποτα. Επίσης, έχουμε ψιλοκόψει μισό ματσάκι μαϊντανό, επίσης το βάζουμε μέσα. Και το λίπος που έχει μείνει από το κρέας μας. Δεν βάζουμε λάδι άλλο. Και τώρα προσεκτικά ανακατεύουμε. Αν έχετε φάει καλύτερους γίγαντες από αυτούς, γράψτε μου. Το αγαπημένο φαγητό του μπαμπά μου. Φυσικά θα δοκιμάσουμε και το αλάτι και αν είναι θα προσθέσουμε δοκιμάζω. Ναι, θα βάλω λίγο ακόμα. Μισό κουταλάκι γεμάτο
αλάτι, ανακατεύω και θα με ρωτήσετε, δεν θα βάλεις ντομάτα? Όχι, δεν θα βάλω ντομάτα, γιατί η ντομάτα θα σφίξει το κρέας μας και εμείς θέλουμε να μελώσει όλο το φαγητό, και το κρέας και οι γίγαντες. Λοιπόν, έτσι όπως είναι, προσθέτω λοιπόν το ζωμό από τους γίγαντες. Το στρώνουμε ωραία και μπαίνει στο φούρνο ώσπου να σωθεί όλο το νερό, να μείνει με ελάχιστο. Αυτό που μπορεί να μας πάρει 45 με 1 ώρα, ίσως και παραπάνω. Καπακώνω και βάζουμε στο φούρνο. Λοιπόν, και το βάζουμε στο φούρνο. Και καλή μας επιτυχία. Το βάζω για 45 λεπτά και θα δούμε αν θα χρειαστεί, θα προσθέσουμε ακόμα χρόνο. Ο χρόνος πάντα είναι ενδεικτικός. Καλή μας επιτυχία. Λοιπόν, έχουν περάσει 45 λεπτά. Βγάζουμε για να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται το φαγητό μας. Για να δούμε. Λοιπόν, για να το ανακατέψουμε λίγο. Να δοκιμάσω και το αλάτι και θα το βάλουμε χωρίς το καπάκι. Θα προσθέσω λίγο αλάτι ακόμα. Ανακατεύουμε και βάζουμε μέσα. Δηλαδή ουσιαστικά αυτό που χρειαζόμαστε τώρα είναι να σωθεί το περισσότερο νερό. Μετά θα το τραβήξει. Ξέρετε ότι όταν αφήνουμε τους γίγαντες, λοιπόν πίζουν. Δηλαδή τραβάνε το υγρό και πίζουν. Πάμε πάλι στο φούρνο για το υπόλοιπο χρόνο. Βάζω στο φούρνο. Για το υπόλοιπο χρόνο, μέχρι να σωθεί όλο το νερό. Είναι έτοιμο. Κλείνουμε και το βγάζουμε. Κάνει ζέστη. Ωραία μανουλίτσα, τι φτιάξαμε. Πω είναι αυτό. Μην το εντελώς αφήσετε να σωθούν όλα τα νερά, έτσι, διότι θα σας μείνει μετά στεγνό και εμείς δεν θέλουμε, θέλουμε να είναι λίγο χυλωμένο και θα τραβήξει τώρα και θα το σερβίρουμε. Δείτε τι φτιάξαμε, μια ομορφιά. Και ήρθε η ώρα τώρα να το δοκιμάσουμε. Θα βάλω λίγο, βέβαια πρέπει να τραβήξει λίγο, εννοείται, πρέπει να το αφήσουμε να ηρεμήσει, αλλά ποιος περιμένει, Λοιπόν, λίγο βάζω. Και πάω να ξεκινήσω. Να κόψουμε πρώτα το κρέας. Παίρνω και ένα φασόλι.
αεροπλάνο, πύραυλος. Έχω ξεπεράσει τον εαυτό μου. Φτιάξτε το, μισό λεπτό, λίγο έτσι, για τη γεύση. Έχει λιώσει. Φτιάξτε το. Η καλύτερη πρόταση για τις μέρες που διανύουμε με αυτό το κρύο και μια πάρα πολύ καλή πρόταση για την ημέρα της Τσικνοπέμπτης, παρακαλώ, το μεσημεριανό, που θα έχει και κρέας και το όσπριο. Και εδώ τελειώνουμε με αυτό το αριστούργημα που φτιάξαμε. Μην ξεχνάτε, αν φτάσατε εδώ, να πατήσετε το like, να κάνετε την εγγραφή, αλλά να πατήσετε και το καμπανάκι να σας έρχονται οι ειδοποιήσεις, έτσι. Και φυσικά γράψτε μου σχόλιο, γράψτε μου πώς σας φάνηκε αυτή η συνταγή και ήσασταν φυσικά στο Melody of Taste with Albina με τη Starlet Lisa, με όλη την κομπάνια και φυσικά τον οπερατέρ σκηνοθέτη και τον ευχαριστούμε για την υπομονή του, γιατί εγώ είμαι λίγο δύσκολος άνθρωπος. Λοιπόν, σας φιλώ, να μου είστε καλά, γεια σας.